Χρόνια πολλά, καλές γιορτές. Χρόνια πολλά, καλές γιορτές. Μάρτιος, 4 Μαρτίου έτος 2022. Χρόνια πολλά, καλές γιορτές. Δώσε μηχανάκι στο γιο σου να πάει να αυτοκτονήσει. Δώσε μηχανάκι στο γιο σου να πάει να σκοτωθεί. Ελλάδα, 40 αυτοκτονίες την ημέρα. Ποδοσφαιρικός αγώνας Ρωσία-Ουκρανία. Δώσε οπλοπολιβόλο Καλάσνικοφ στον γιο σου να πάει να σκοτωθεί. Ποδοσφαιρικός αγώνας Ρωσία-Ουκρανίας, 8 μέρες, 800 νεκροί Ρώσοι στρατιώτες. Ρωσία, 20 εκατομμύρια άνεργοι. Πληθυσμός Ρωσίας 145 εκατομμύρια. Πληθυσμός Ουκρανίας 45 εκατομμύρια. Δεν θα δώσουμε στα παιδιά μας ούτε εύρος, ούτε δολάρια, αλλά ούτε και ρούβλια. Θα δώσουμε οπλοπολιβόλα Καλάσνικοφ να πάνε να τους σκοτώσουν οι Ουκρανοί. Πόλεμος Ρωσίας-Ουκρανίας, 8 μέρες, 800 Ρώσοι στρατιώτες νεαροί, ετών 20-22, νεκροί. 100 νεκροί Ρώσοι κάθε μέρα. Χρόνια πολλά, καλές γιορτές. Χρόνια πολλά, καλές γιορτές. Χρόνια πολλά, καλές γιορτές.